σειρά έχει μια υποψήφια που τρέχει ιδιαίτερη αγάπη στην ξένη μουσική. Γεια σου. Γεια σας. Γεια σου. Ποια είσαι? Είμαι η Ζωή Χρόνη. Ζωή, πώς χρόνο είσαι? 21. Για να έρθεις εδώ σημαίνει ότι πιστεύεις ότι τραγουδάς καλά, έτσι δεν είναι? Ναι, το πιστεύω. Έχεις τραγουδήσει σε παρέα στους φίλους σου? Ναι, αρκετές φορές. Οκ, να σε ακούσουμε στο πρώτο τραγούδι. Θα πω το Amore Eterno της Ταλία. Οκ. Tú eres la tristeza de mis ojos que lloran en silencio por tu amor. Prefiero estar dormida que despierta, de tanto que me duele que no estés. Como quisiera que tus ojitos jamás se hubieran cerrado nunca y estar mirándolos. Ζωή, γιατί διάλεξες αυτό το τραγούδι, θες να μας πεις? Σε εκφράζει, για ποιο λόγο μας το είπες αυτό? Είναι ένα τραγούδι το οποίο όταν το πρώτο άκουσα μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση. Μου άρεσε πραγματικά πάρα πολύ, με άγγιξε. Και λατρεύω επίσης και την Ταλία. Μάλιστα. Από μικρούλα. Έχεις πάει εκεί και σ' αρέσει? Πού? Ιταλία. Όχι η Ιταλία, την Ταλία, την τραγουδίστρια. Δεν κατάλαβα, αγάπη μου, δεν άκουσα. Τραγουδίστρια την Ταλία. Την αγαπώ πάρα πολύ, τη θαυμάζω. Κοίταξε, Ζωή, τραγουδάς, έχεις μια ευαισθησία την ώρα όπως τραγουδάς. Ναι. Μου είσαι ιδιαίτερα συμπαθής. Και εμένα. Ένα χαμογελαστό κορίτσι που όμως χρειάζεσαι διαφορετικό τρόπο προσέγγισης για να είσαι εδώ, στον Τρικάλιο. Ναι. Γι' αυτό θα αναγκαστώ να σου πω όχι. Κώστα, τι λες? Όχι. Όχι. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ζωή. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Γεια Γεια σου. Γεια. Παρά την άρνηση των κριτών, η Ζωή δεν χάνει το χαμόγελο από τα χείλη. Πιστεύω ότι έχω αποκτήσει μια πολύ καλή εμπειρία μέσω του Greek Idol μέχρι εδώ που έφτασα.